Ονομάζομαι Μάριος Λοχογιάννης και είμαι δευτεροετής φοιτητής στο τμήμα Χημικών Μηχανικών του Πανεπιστημίου Πατρών. Κατάγομαι από ένα προάστιο της Αθήνας, το Χαλάνδρι, όπου ζούσα μέχρι τα 18 μου με τα δύο μου αδέλφια και τους γονείς μου. Πλέον ζω μόνος μου και μου αρέσει. Όσον αφορά το χαρακτήρα μου, είμαι ένας πολυδιάστατος χαρακτήρας και σε αυτό μου βοήθησαν να το καταλάβω οι γονείς μου, όπου με οθούσαν συνέχεια να ασχολούμαι με διάφορα πράγματα και πολλές δραστηριότητες ταυτόχρονα. Είχα φτάσει σε ένα σημείο να κάνω 2 ξένες γλώσσες και 3 αθλήματα μέσα σε μία μέρα. Τα σημαντικότερα πράγματα όμως στη ζωή μου είναι η οικογένειά μου και οι φίλοι μου, όπου επενδύω και πολύ χρόνο πάνω σε τους ανθρώπους. Βέβαια, δεν πρέπει να αναφέρω και το έντονο φλερ που έχω τα τελευταία 2 χρόνια με την επιστήμη. Πραγματικά πρόκειται για μια μεγάλη συγκυρία γεγονότων. Όλα ξεκίνησαν πέρυσι στο Πανελλήνιο Συνέδριο Χημικών Μηχανικών όπου είχα πάει στη Θεσσαλονίκη, όπου ήταν η πρώτη μου επαφή με τη διαχείριση οργανικών υπολειμμάτων. Εκεί οι συνάδελφοί μου πραγματικά μου κέντρισαν πάρα πολύ το ενδιαφέρον όσον αφορά τις προοπτικές και τις δυνατότητες που έχει η διαχείριση και η εκμετάλλευση οργανικών υπολειμμάτων. Έπειτα ερχόμαστε στο φετινό Μάρτιο, όπου δήλωσα μια μέρα τυχαία συμμετοχή στο Entrepreneurship School, όπου το βρήκα στο Facebook μια μέρα και είπα γιατί όχι. Εκεί μας χώρισαν σε ομάδες των 8-9 ατόμων και αφού γνωριστήκαμε με την ομάδα, ένα μέλος της ομάδας πρότεινε να κάνουμε κάτι περιβαλλοντολογικό. Θα ήταν πιασάρικο. Εκεί μου ήρθε κατευθείαν η φλασιά και προσπάθησα να τους εξηγήσω τις δυνατότητες που είχαν η επεξεργασία των οργανικών υπολειμμάτων και πώς μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε, ώστε να βγάλουμε μέσα από αυτά διάφορες ουσίες υψηλής αξίας. Ήταν το green business που λέμε. Το κάρμα όμως δεν είχε πει την τελευταία του λέξη. Την επόμενη μέρα, οι διοργανωτές είχαν καλέσει κάποιους μέντορες για να μας βοηθήσουν να δομήσουμε καλύτερα την επιχειρηματική μας ιδέα. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ένας χημικός μηχανικός. Το απίστευτο όμως δεν είναι αυτό. Το απίστευτο είναι ότι ο ίδιος εκείνη την περίοδο έκανε έρευνα ακριβώς πάνω στην ίδια ιδέα. Πραγματικά δεν το πίστευε κανείς. Καθίσαμε, στρωθήκαμε στη δουλειά και την επόμενη κιόλας μέρα πήγαμε στο εργαστήριό του και δομήσαμε όσο καλύτερα μπορούσαμε την ιδέα. Στο τέλος της εβδομάδας την παρουσιάσαμε και κερδίσαμε τον συγκεκριμένο διαγωνισμό. Μετά πήγαμε και σε άλλους 2 διαγωνισμούς επιχειρηματικότητας, όπου και πάλι αναδειχθήκαμε νικητές. Μετά τα πράγματα πήραν τον δρόμο τους. Η πρώιμη startup μας εξειδικεύεται στην εκμετάλλευση των υπολειμμάτων του καφέ. Όμως δεν σταματάμε εκεί. Δουλεύουμε ακόμα πάνω σε έρευνα για τη γενικότερη διαχείριση και εκμετάλλευση των οργανικών υπολειμμάτων κάθε είδους. Η επεξεργασία των οργανικών υπολειμμάτων αποτελεί φλέγον ζήτημα στην περιβαλλοντολογική κοινότητα. Αυτό φαίνεται και από την συνεχή πίεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη σωστή διαχείριση των υπολειμμάτων. Εμείς λοιπόν συμβάλλουμε στο να μειωθεί όλος αυτός ο όγκος των οργανικών υπολειμμάτων που επιβαρύνει συνεχώς την κοινωνία μας και το περιβάλλον. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω να δώσω συμβουλή, γιατί πιθανόν όποιος το βλέπει αυτό είναι μεγαλύτερος ή συνομιλικός μου. Όμως θέλω να πω ότι τους 3 μήνες όπου βρίσκομαι στο χώρο του startup, έχω δει ανθρώπους με πολυετή εμπειρία να κάθονται και να με ακούνε με προσοχή, γιατί είχα κάτι να τους πω. Οπότε παρακαλώ θερμά, όποιον έχει κάτι να μας πει, να βγει έξω από το σπίτι του τώρα και να μας το πει. Οι βραχυπρόθεσμοι στόχοι αφορούν τον επόμενο μήνα κιόλας, όπου θέλουμε να πάνε καλά οι επαφές που έχουμε με κάποιους δυνητικούς μας πελάτες. Όσον αφορά το μέλλον, το όνειρό μου είναι να φτιάξουμε τη δική μας μονάδα παραγωγής. Όμως τα όνειρα δεν υπάρχουν όρια.